Ποιος είδε με το electric gun, ρε μαλάκα. Το electric revolver. Τρίγεβοτ. Νίκα. Γεια ρε, Αφρική. Πες μου. Έλα, τι κάνεις σήμερα. Ωραία, τι είναι αυτό το mod. Ω! Jumping! Έχω revolver ρε μαλάκα. Είναι χάλια. Python, ούτε καν revolver. Python. Α, ο C++. Σαν τη γλώσσα ξέρω που κάνουμε προγραμματισμό σχολείο. Σιγά ρε μαλάκα, αυτό κάνει 100 και στα πόδια να το βαρέσεις κάνει 100. Σιγά. 100 damage! το πετύχει. Μπρο! Ναι, τώρα κάνω lock-in. Είναι. Δεν Δεν είναι είναι. Δεν σχέση, είναι τοπικό να βγαίνει αυτό. Ωραία, αφού δεν κέρδισε ο Ηλίας 3. Ναι, και Να σε μπορούν κάνω όλοι οι κομμάτι φίλοι να σπίτι. πάρουν ένα κομματάκι και να το βάλουν στο προφίλ τους. 167 με ένα φλίξο το Ηλίας. Respect. Δεν μπορεί να το κάνει κλιπ. Παιδί τον Νίκο. Και ένα κοντινό. kill για τον Νίκο. Καλό. Καλό μαθητή. Κάνει. Είναι 61, Σπονάρι. 85. Oh Oh my god! Επιρρολή Νίκο. από τον Ηλία με ένα... Φεύγει πίσω ένα χιλάρι. Πεσάτα τώρα. Εγώ σε πυροβόλαγα, φίλε. Όταν νόμιζα ότι θα φύγει πίσω. Τι tracking ήταν αυτό. Respect. Ξύπνα ρε μπρο, τι κάνει. Δεν ξύπνησε. Τι κάνει, δεν είναι αστείο. Ω, θα αναματήσει ο Ηλίας εδώ. No Oh way. my god, oh my god. Είναι glitch. Μπα μην το έκανε επίτηδες. Φταίω. Ναι, εντάξει, Για αυτό αυτό. σου λέω. Oh my god. Έχω laser, τι λες. Κοίτα. Άμα έχω ψηλό ping, τέλος είχα χαμηλό ping. Πόσο πέγγα έχεις, Δεν αδελφέ. είναι. Αλλά το λέω γενικά ρε μαλάκα. Εντάξει, την ώρα που δεν πάω να κοιτάξω. Μπρο, Λούκα, το βλέπεις Είσαι αυτό. σοβαρός. Πες μου ότι το βλέπει αυτό. Το Πες μου ότι το βλέπω. βλέπεις αυτό. Πες μου ότι το βλέπεις αυτά τα shots. Είσαι σοβαρός. Πού ξέρεις. Περιμένω για να... Τα γράτια. Έτσι σαν κύριο. Μπρο, με βλέπεις και μετά απλά αποφασίζεις ότι θα το βαρέσει. Θα το βαρέσει εκείνη τη στιγμή που με βλέπω. Εντάξει, ρε. Τι έκανε! Τι κάνεις εκεί ρε μαλακά, τι σπονά, τι...